Είμαι 12 χρονών, δεν θα πω όνομα. Θέλω να πω ότι δεν θέλω να μου κάνετε εμβόλιο με το έτσι θέλω. Έχω και εγώ γνώμη. Είμαι ένα παιδί με γνώμη και πολλά παιδιά στην ηλικία μου έχουν γνώμη. Θέλω να πω δύο περιστατικά συγγενών μου. Μία θεία μου είχε πρόβλημα με τη μασέλα της και έπαιρνε ένα χάπ πολύ καιρό πριν. Έκανε το εμβόλιο και ήταν 2 ώρες χωρίς να μπορεί να κουνηθεί ξαπλωμένη στο πάτωμα. Επειδή έκανε το εμβόλιο, χωρίς να έχει κάποιο άλλο πρόβλημα. Και μία άλλη θεία μου είχε ένα άλλο πρόβλημα με τα χέρια της. Το ξεπέρασε, έκανε το εμβόλιο και εμφανίστηκε πάλι από την αρχή. Και ο γιατρός της είπε, πες μου τι παθαίνεις να το σημειώνω. Σαν πειραματόζω. Έκανες το εμβόλιο, πες μου τι παθαίνεις να το σημειώνω, να ξέρω. Δεν έχω να πω πολλά, αυτά τα λίγα, αλλά και αυτά σημαντικά είναι. 2 άνθρωποι έκαναν το εμβόλιο και έπαθαν τόσα πράγματα, χωρίς να έχουν κάτι στην υγεία τους. Δεν θέλω να μου κάνουν το εμβόλιο με το έτσι θέλω. Δημοκρατία σημαίνει σέβομαι το δικαίωμα του άλλου και εκείνος το δικό μου. Αυτά. Καληνύχτα σας.